Η εταιρεία Κυπαρίσεις δραστηριοποιείται εδώ και χρόνια στο χώρο της αγοράς aftermarket ανταλλακτικών αυτοκινήτων. Η πείρα μας και η μακροχρόνια προσπάθειά μας να παρέχουμε ανταλλακτικά άριστης ποιότητος στις καλύτερες τιμές της αγοράς μας κάνει υπερήφανους να λέμε ότι έχουμε κερδίσει την εμπιστοσύνη των πελατών που ζητούν το συνδυασμό ποιότητας και προσιτών τιμών. Τα ανταλλακτικά που θα βρείτε στο κατάστημά μας προέρχονται από όλη την ευρωπαϊκή αγορά aftermarket ανταλλακτικών με κύριες χώρες προέλευσης τη Γερμανία, τη Γαλλία και την Ιταλία. Ειδικότερα στα μεταχειρισμένα ανταλλακτικά, η εταιρεία μας εξυπηρετεί εδώ και χρόνια με συνέπεια και επαγγελματισμό τις ανάγκες σας, δίνοντάς σας τη δυνατότητα να έχετε κέρδος για το αποτέλεσμα που επιθυμείτε σε σχέση με το κόστος κάποιας επισκευής ή βελτίωσης, έχοντας παράλληλα άριστο αποτέλεσμα. Στο νέο κατάστημα Aftermarket Κυπαρίσεις θα βρείτε μεγάλη ποικιλία από καινούργια ανταλλακτικά αυτοκινήτων και αξεσουάρ που θα ικανοποιήσουν κάθε σας επιθυμία για να είναι το αμάξι σας πάντα στην εντέλεια. Κυπαρίσεις. Μεταχειρισμένα ανταλλακτικά αυτοκινήτων. Λεωφόρος Δημοκρατίας 254, Αχαρνές. Τηλέφωνα 210 23 15 218 και 210 23 20 631.